Αγαπητοί μου τηλεθεατές, ποιος ήταν τελικά ο γίγαντας του Αβαΐου της Κέρνης? Αυτή είναι η ερώτηση της σημερινής εκπομπής και η απάντηση πιστεύω ότι θα σας αφήσει όλους άναυδους. Εννοείται να κάνουμε like και εννοείται να κοινοποιήσουμε σε όσο το δυνατόν πιο πολλά άτομα αυτή την εκπομπή, καθώς για άλλη μια φορά θα μας τιμήσουν δυστυχώς όπως πάντα οι ξένοι. Την ίδια περίοδο λοιπόν που στο Βυζάντιο οτιδήποτε ελληνικό απαγορευόταν, ακριβώς το αντίθετο συνέβαινε στην Αγγλία, όπως θα πούμε στη σημερινή εκπομπή. Και ξεκινάω αμέσως με το μεγάλο μυστήριο. Ένα μεγάλο μυστήριο αιώνων γύρω από την προέλευση μιας γιγάντιας φιγούρας από κυμολία χαραγμένη σε λόφο της Αγγλίας αποκαλύφθηκε από ακαδημαϊκούς του Πανεπιστημίου της Οξφόρδης. Νέα έρευνα δείχνει ότι ο γίγαντας του Αβαΐου της Κέρνης στο Ντόρσετ ήταν αρχικά σκαλισμένος ως εικόνα του ημίθεου Έλληνα Ηρακλή για να σηματοδοτεί έναν σταθμό συγκέντρωσης για τους στρατούς των Δυτικών Σαξώνων. Μάλιστα, οι ερευνητές διαπίστωσαν ότι υπήρχε παλαιότερα ένας μανδύας που περιέκλειε από κάτω του την κεφαλή ενός ζώου, πιθανόν λιονταριού, ακριβώς δηλαδή όπως απεικονιζόταν παραδοσιακά ο Έλληνας ημίθεος ήρωας Ηρακλής. Κάποιοι παραποίησαν την αρχική εμφάνιση του Ηρακλή, εξού και το μπέρδεμα όλα αυτά τα χρόνια. Διάφορες εικασίες περιβάλλουν εδώ και χρόνια αυτήν τη φιγούρα, με ορισμένους αρχαιολόγους να πιστεύουν ότι μπορεί να χρονολογείται από την προϊστορική εποχή και να σχηματίστηκε από Έλληνες οι οποίοι επισκέφτηκαν την περιοχή, ενώ υπήρξαν και εκείνοι που υποστήριζαν ότι έγινε από εξωγήινους ή ακόμα και για εξωγήινους. Οι ακαδημαϊκοί είπαν ότι ερμηνεύτηκε εκ νέου τον 11ο αιώνα από ντόπιους μοναχούς, όμως μάταια. Το 2021 οι δοκιμές που πραγματοποιήθηκαν για το National Trust, στο οποίο ανήκει η τοποθεσία, αποκάλυψαν ότι ο γίγαντας είχε σκαλιστεί στην Αγγλοσαξονική περίοδο και δεν ήταν προϊστορικός ή πιο πρόσφατος όπως πιστεύαμε εμείς λανθασμένα παλαιότερα. Και θα συνεχίσω αμέσως. Εξετάστηκαν οι ζύματα και κελύφοι σαλιγκαριών που υπάρχουν στον χώρο και κατέληξαν στο εκπληκτικό συμπέρασμα ότι ο γίγαντας ήταν ύστερος σαξονικός, πιθανώς του 10ου αιώνα μετά χριστιανικής χρονολόγησης. Η Δόκτωρ Χέλεν Γκίτος και ο Δόκτωρ Τόμας Μόρκομ προσπάθησαν να ανακαλύψουν γιατί δημιουργήθηκε εξ αρχής ο γίγαντας. Εξήγησαν ότι ο ημίθεος Ηρακλής ήταν πάρα πολύ γνωστός στο Μεσαίωνα και υπήρξε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για αυτόν τον 9ο αιώνα, σε μια εποχή που η περιοχή δεχόταν σφοδρές επιθέσεις από τους Vikings. Η τοποθεσία του γίγαντα που ξεπροβάλλει από μια κορυφογραμμή και κοντά σε κύριες διαδρομές, μαζί με την πρόσβαση σε γλυκό νερό και τις προμήθειες του τοπικού κτήματος για τα άλογα αλλά και τους στρατιώτες, τον έκαναν ιδανικό ραντεβού για τους δυτικοσαξονικούς στρατούς που πολεμούσαν ενάντια στους εισβολείς του Βορρά, ήτι τους Vikings. Η Δόκτωρ Χέλεν Γκίτος, αναπληρώτρια καθηγήτρια πρώιμης μεσαιωνικής ιστορίας, δήλωσε: «Αυτή η γη ήταν ιδιοκτησία της βασιλικής οικογένειας των Δυτικών Σαξώνων τον 9ο και 10ο αιώνα και έχουμε περιγραφές αυτής της γης. Το ίδιο το αρχοντικό της Κέρνης ανήκε στον Άθελμαερ, απόγονο του βασιλιά Άθελρετ του πρώτου και έναν από τους ισχυρότερους άνδρες στην Αγγλική αυλή. Περιγράφουν ότι υπήρχε επίσης ένα Hairpath, δηλαδή ένας στρατιωτικός δρόμος που οδηγούσε στον λόφο του γίγαντα, και αυτή η πλαγιά μοιάζει με ένα ιδιαίτερο είδος τόπου συνάντησης του σαξονικού τοπίου. Αυτά τα χαρακτηριστικά είναι χαρακτηριστικά ενός ειδικού τύπου τόπου συνάντησης που είναι γνωστός στους γηγενείς πληθυσμούς ως χώρος κρεμαστού ακροτηρίου, που πιστεύετε ότι είναι μέρη για συναντήσεις μεγάλων ομάδων. Στα σύγχρονα ελληνικά θα μπορούσαμε να το αποδώσουμε ως κομβική λεωφόρο και να συγκρίνουμε το μέρος αυτό με την περίφημη αρχαία Αμφίπολη. Οι ερευνητές τώρα πρόσθεσαν, αξίζει να θυμηθούμε ότι η πρώτη καταγεγραμμένη συνάντηση μεταξύ ενός Αγγλοσάξονα και μιας ομάδας επιδρομέων Viking έγινε στο Portland, το οποίο απέχει μόλις 16 μίλια από την Κέρνη όπου βρίσκεται ο Ηρακλής.
Ο γίγαντας αναφέρεται επίσης σε ένα χειρόγραφο του 11ου αιώνα, το οποίο φυλάσσεται σε βιβλιοθήκη και αναφέρεται σε έναν τοπικό ερημίτη, τον Σεντ Ίντβολτ, τον Άγιο λοιπόν Ίντβολτ, ο οποίος φύτεψε το ραβδί του στην κορυφή του λόφου. Τώρα πιστεύετε ότι οι μοναχοί από το Αβαΐο της Κέρνης προσπάθησαν να οικειοποιηθούν τον γυμνό γίγαντα ως τον Άγιο Ίντβολτ σε μια προσπάθεια να διεκδικήσουν τα λείψανα του Αγίου που πίστευαν ότι ήταν θαμμένα στην κορυφή του λόφου. Ο Δόκτωρ Μόρκομ, μεταδιδακτορικός υπότροφος στο Πανεπιστήμιο του Όσλο, είπε: το να έχεις μια μεγάλη, προφανώς γυμνή, παγανιστική φιγούρα στο κατόφλι σου ήταν ένα άβολο γεγονός για τους μοναχούς και ασχολήθηκαν με μια πνευματική ερμηνεία συνδέοντάς την με τον Άγιο τους Ίτβολτ. Η Δόκτωρ Γκίτος επίσης πρόσθεσε: αυτό που είναι υπέροχο είναι ότι η ιστορία που βρήκαμε είναι πολύ πιο ενδιαφέρουσα από ένα μυστήριο. Μας λέει πολλά περισσότερα για αυτό το μέρος και για αυτούς τους ανθρώπους και αυτό για μένα είναι πραγματικά συναρπαστικό, ολοκλήρωσε η ίδια. Τα ευρήματα από τις Δόκτωρ Γκίτος και Δόκτωρ Μόρκομ πρόκειται να δημοσιευθούν στο Speculum, το περιοδικό της Μεσαιωνικής Ακαδημίας της Αμερικής, και οι δικές μου οι ερωτήσεις πριν κλείσω την σημερινή την εκπομπή, καθώς όπως πάντα βάζω την δική μου την πινελιά, είναι οι εξής και φυσικά θα ήθελα πάρα πολύ όποιος μπορέσει να τις απαντήσει. Ερώτηση πρώτη: ποιος ήταν άραγε αυτός που σχεδίασε τον γίγαντα της Κέρνης? Δεύτερη ερώτηση: ήταν Άγγλος? Το ζωγράφισαν μήπως για να φοβίζουν τους Vikings επιδρομής? Τρίτη ερώτηση: γιατί τον χάραξε έτσι στο έδαφος ώστε να φαίνεται από ψηλά? Ερώτηση νούμερο 4. Τι σκοπό εξυπηρετούσε πέραν ως σημείο στρατιωτικής συγκέντρωσης? Ερώτηση 5. Ποιος αλλίωσε το αρχικό σχέδιο και γιατί? Ερώτηση 6 και τελική. Μήπως το έκαναν οι μοναχοί? Θα περιμένω να απαντήσετε όλοι εσείς οι οποίοι θα δείτε αυτή την εκπομπή. Πιστεύω ότι αξίζει σαν Έλληνες εννοείται να την κοινοποιήσουμε. Φυσικά όσοι είστε συνδρομητές και μη φυσικά να κάνετε like, όσοι με βλέπετε πρώτη φορά κάντε εγγραφή και φυσικά στην περιγραφή της εκπομπής θα βρείτε πάρα πολλούς συνδέσμους από τα πιο δημοφιλή βίντεο του καναλιού, στο οποίο και πάλι προτρέπω όσοι δουν αυτήν την εκπομπή να κάνετε εγγραφή. Από τη Θεσσαλονίκη ένα όμορφο βράδυ. Να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας.